Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ορίσατε στο κανάλι μας Συνταγές και Μυστικά της Γιαγιάς. Σήμερα πάμε να σας δείξουμε πώς φτιάχνουμε την ωραιότερη και πιο κλασική μαρμελάδα που υπάρχει. Μαρμελάδα ροδάκινο. Τα υλικά που θα χρειαστούμε θα τα βρείτε στην περιγραφή, καθώς και στο τέλος του βίντεο. Και πάμε να δούμε τι κάνουμε για να τη φτιάξουμε. Διαλέγουμε λοιπόν πρώτα με τι ροδάκινα θέλουμε να την κάνουμε. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα κλασικά ή νεκταρίνια που διαλέξαμε εμείς και γίνονται έτσι λίγο πιο αρωματικά, ή και με γερμάδες μπορούμε επίσης να τη φτιάξουμε. Τα πλένουμε. Τα κόβουμε στη μέση για να αφαιρέσουμε το κουκουτσάκι. Όπως είδατε βγαίνει πολύ εύκολα και τα κόβουμε σε κομμάτια. Δεν μας ενδιαφέρει αν θα είναι μικρά ή μεγάλα, γιατί μετά θα τα πολτοποιήσουμε. Ούτως ή άλλως. Το μόνο που μας ενδιαφέρει είναι να είναι γερά τα φρούτα μας και να μην είναι και παραγινωμένα. Έτσι να είναι. Αφαιρούμε χτυπηματάκια αν μπορεί να έχουν. Ναι. Το κοτσανάκι που τις περισσότερες φορές υπάρχει πάνω στα φρούτα. Να πούμε ότι αν διαλέξουμε ροδάκινα δεν θα βάλουμε νεράκι μέσα, γιατί είναι πιο όρημα, είναι πιο μαλακά, πιο γλυκά. Τα νεκταρίνια σαν φρούτο είναι λίγο πιο σκληρό, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε και λίγο νερό, θα ρίξουμε μάλλον λίγο νερό για να τα μαλακώσουμε. Σωστά. Λοιπόν, τα βάζουμε στην κατσαρόλα σε στρώσεις όπως είδατε, καθάρισε λίγα υγιώτα, έριξε από πάνω ένα μέρος από τη ζάχαρη, συνεχίζει. Αφαιρούμε και τα ασπράδια που τυχόν θα έχει γύρω από το κουκουτσάκι αν θέλουμε. Ναι, σε κάποια είναι στο κουκούτσι πάνω αυτά τα σπραδάκια που βλέπετε, δεν έχουν πρόβλημα. Άμα δεν μας αρέσουν τα βγάζουμε, όπως κάνει τώρα η γιώτα ας πούμε. Αλλά και να τα αφήσουμε μέσα δεν έχει θέμα. Αυτό που προσέχουμε είναι μη μας ξεφύγει κανένα κομματάκι ξύλο από το κουκούτσι και χαλάσουμε κανένα δόντι. Λοιπόν, από εκεί και μετά τα τελειώνουμε. Βλέπετε τώρα κάνει το τελευταίο, θα το κόψει και στη συνέχεια θα το ρίξουμε... βάλουμε να βράσει, αφού προσθέσουμε και το νεράκι μέσα. Θα το κάνουμε σε δύο δόσεις. Μπορείτε να τη βράσετε και κατευθείαν σε μία μέρα, ένα μαγείρεμα και τελείωσε. Εμείς το κάνουμε σε δύο δόσεις, 2 μέρες, για να βγάλει το φρούτο τα υγρά του, για να μην μας χαλάσει μετά στο ψυγείο. 2 βρασίματα δηλαδή. Προκειμένου να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα βγάλει υγρά η μαρμελάδα ή το γλυκό του κουταλιού, γιατί και εκεί ισχύει το ίδιο. Εντάξει, θέλει 2 μέρες να ασχοληθείς, αλλά τι να κάνουμε προκειμένου να γίνει η δουλίτσα σωστά. Στην αρχή θα το βάλουμε σε δυνατή φωτιά μέχρι να υγροποιηθεί η ζάχαρη. Ανακατεύουμε λίγο γιατί μπορεί να κολλήσει στο πάτο της κατσαρόλας. Και να καραμελώσει που δεν το θέλουμε σε αυτή τη φάση. Ήδη έχει πάρει χρώμα όπως βλέπετε αυτό το ροζ. Από εδώ και μετά αρχίζουν τα φρούτα να βγάζουν το χρώμα τους. Είναι αναμενόμενο. Λοιπόν. Όταν θα αρχίσει να βράζει, να χοχλάζει, θα χαμηλώσουμε. Στο μισό, ναι. Στο 5, εγώ το έχω 5 με 4, στο μισό. Θέλει χαμηλή φωτιά, να σιγοβράσει. Και δεν χρειάζεται να αφαιρέσετε από πάνω τίποτα. Δεν το ξαφρίζουμε, δεν αφαιρούμε τους αφρούς, γιατί στην ουσία είναι ζάχαρη, δεν είναι κάτι άλλο. Απλά ανακατεύουμε ένα ταχτά διαστήματα και θα αφήσουμε να βράσει για 15 λεπτά. Περιμένουμε λοιπόν να περάσει το 15 λεπτό, ανακατεύοντας σε τακτά χρονικά διαστήματα. Βλέπετε φουσκώνει, όχι υπερβολικά, αν η κατσαρόλα σας δεν είναι πολύ μικρή δεν θα έχετε θέμα. Και όσο εδώ περιμένουμε να γίνει η δουλειά μας, να πούμε ότι αν μας βλέπετε πρώτη φορά κάντε εγγραφή στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη εγγραφεί. Πατήστε και το καμπανάκι να σας ενημερώνει κάθε φορά που ανεβάζουμε το βίντεο. Κάντε like και κοινοποιήστε τις συνταγές που σας αρέσουν για να στηρίξετε και την προσπάθειά μας. Θα χαρούμε πολύ να μας γράψετε στα σχόλια αν τη φτιάξετε πώς σας φάνηκε ή αν τη φτιάχνετε ήδη, τι κάνετε διαφορετικό. Μετά από τα 15 λεπτά θα σβήσουμε το μάτι, θα αφήσουμε την κατσαρόλα επάνω να ηρεμήσει και την άλλη μέρα βλέπετε πως είναι. Έχει μαλακώσει το φρούτο μας πάρα πολύ. Εμείς την πολτοποιούμε. Αν θέλετε να έχει κομματάκι επάνω, την αφήνετε ως έχει. Ούτως ή άλλως θα λίγο. Ή λίγο όπως σας αρέσει και θα την ξαναβάλουμε να βράσει. Γύρω στο 10 λεπτό θα πάρει τη δεύτερη μέρα, ίσως και λιγότερα, εξαρτάται αν θα χρησιμοποιήσετε νεκταρίνια ή ροδάκινα. Είπαμε, στα ροδάκινα δεν ρίχνουμε νερό μέσα. Και είναι και πιο εύκολο να βράσει, είναι πιο μαλακό σαν φρούτο. Βλέπετε λοιπόν πόσο την έχουμε πολτοποιήσει, αυτό είναι θέμα γούστου, αν θέλετε κομμάτια, αν θέλετε πιο χοντρό ή πιο λία, πιο ρεύστη, πιο λία να είναι η μαρμελάδα σας. Ανακατεύουμε λίγο μέχρι να πάρει βράση
ρίχνουμε και το λεμονάκι, έτσι. Λίγο πριν το τέλος προσθέτουμε το λεμόνι μας, όπως κάνουμε με όλα τα γλυκά και τις μαρμελάδες, και περιμένουμε τώρα να φτάσει στο επιθυμητό σημείο πυκνότητας. Θα προσθέσουμε δηλαδή και τη βανίλια πριν το τέλος μας. Το παιδεύουμε. Αυτό χρειάζεται να κάνουμε μόνο, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Η δεύτερη φορά θέλει πιο συχνό ανακάτεμα, γιατί κολλάει, έχει πήξει ήδη η μαρμελάδα και μπορεί να μας κολλήσει στο πάτο. Οπότε θέλει να ανακατεύουμε. Βλέπετε πώς πλησιάζουμε, βλέπετε πώς είναι οι φουσκάλες που βγάζει. Όταν είναι έτοιμη, βγάζει πιο... θα το καταλάβετε. Πιο χοντρές φουσκάλες. Χοντρές, πιο παχύρευση θα τις δείτε. Είναι αυτό το στάδιο. Κολλάει λίγο στην κάτω μεριά, οπότε ανακατεύουμε. Δεν το αφήνουμε να φύγουμε στα σίγουρα. Γύρω στο δεκάλεπτο. Βλέπετε πώς είναι. Αυτό που λέγαμε για τις φουσκάλες. Και γίνεται αυτή η κλωστή. Όπως πιάνουμε, θα δείτε πώς πέφτει. Οπότε λοιπόν, αφού νιώσουμε ότι είμαστε έτοιμοι, κάνουμε τη δοκιμή με το πιατάκι. Ένα τρίλεπτο στο ψυγείο ή στην κατάψυξη και βλέπετε πόσο έχει παγώσει. 1 λεπτό στην κατάψυξη, δεν θέλει παραπάνω. Να κατέβει η θερμοκρασία του, ώστε να φαίνεται πως είναι πραγματικά... Λοιπόν, είναι έτοιμη, οπότε έχουμε κλείσει και το μάτι εμείς από κάτω. Την έχουμε αφήσει να ηρεμήσει. Να ηρεμήσει λίγο, ώστε να περάσει ο χρόνος να βγει το πιατάκι από την κατάψυξη. Όπου θα την αποθηκεύσουμε. Ορίστε, και στα βάζα μας. Βλέπετε πως θα πρέπει να είναι. Έτσι. Δεν είναι πάρα πολύ σφιχτή. Δεν θέλουμε εμείς να είναι πάρα πολύ σφιχτή. Να την κόβουμε με το μαχαίρι. Και δεν υπάρχει και λόγος να τη σφίξουμε τόσο πολύ, έτσι. Μπορείτε να τη σφίξετε όσο θέλετε. Λοιπόν. Να πούμε ότι όσο παγώνει, τόσο πιο πολύ σφίγγει. Μην σας ξεγελάσει και την κάνετε πολύ σφιχτή στην αρχή, γιατί μετά θα γίνει πέτρα, θα ζαχαρώσει. Έτσι. Τι τοποθετούμε στα βάζα μας. Σε καθαρά και αποστηρωμένα βάζα, άμα σκοπεύουμε, αν έχουμε φτιάξει μεγάλη ποσότητα και σκοπεύουμε προσεκτικά να μην καούμε. Ένα χωνάκι που έχουμε κόψει το πάτο, όσο είναι το βάζο μας, βολεύει, διευκολύνει. Ή με ένα ειδικό χωνάκι που είναι για μαρμελάδες, αν θέλετε να το προμηθευτείτε, φαντάζομαι θα βρείτε. Βγήκε γύρω στα 2,5 κιλά να πούμε. Έτσι, εμάς βγήκανε αυτά τα βασάκια που βλέπετε. Προσοχή θέλει στο κούπομα, δεν θα πρέπει να είναι πασαλιμένα τα χείλη των βάζων, για να μπορέσει να σφραγίσει δηλαδή. Θα τα γυρίσουμε ανάποδα για να κάνουμε κονσερβοποίηση και να είμαστε σίγουροι ότι έχει κλείσει καλά. Τα τουμπάρουμε, τα αφήνουμε στην άκρη απείραχτα μέχρι την επόμενη μέρα. Βλέπετε πως έχουν γίνει, αυτό είναι την επόμενη μέρα. Βλέπετε και ακούτε ότι δεν κάνει το καπάκι θόρυβο, δεν ανεβοκατεβαίνει. Αν είναι έτσι πιεσμένο, ρουφηγμένο προς τα μέσα, είναι μια χαρά. Αν δεν είναι και το καπάκι κάνει θόρυβο, το ανοίγουμε πρώτο και το χρησιμοποιούμε, γιατί αν την αφήσουμε θα μας χαλάσει εκτός ψυγείου. Λοιπόν, την ανοίξαμε, ακούσατε πως έκανε και το καπάκι. Στο άνοιγμα βλέπετε πως είναι πλέον η μαρμελάδα παγωμένη. Δεν έχει μπει ακόμα στο ψυγείο. Θα σφίξει ελάχιστα, λίγο περισσότερο από αυτό που βλέπετε. Από τη στιγμή που θα την ανοίξουμε, καλό είναι να τη φυλάξουμε, να τη διατηρήσουμε στο ψυγείο. Ναι, τη σερβίρουμε. Και καλή μας απόλαυση. Και την απολαμβάνουμε. Και με λίγο καλό βουτυράκι είναι ακόμα καλύτερα. Ό,τι πρέπει για τα παιδιά για το πρωινό τους. Έτσι, χωρίς συντηρητικά, χωρίς τίποτα, φρούτο και μόνο φρούτο. Αυτό που δεν είπα από πριν είναι ότι θα χαρούμε πολύ να μας γράψετε από πού μας βλέπετε, αν θέλετε, στα σχόλια. Και πάμε να δούμε τώρα τα υλικά που χρειαστήκαμε για να φτιάξουμε αυτή την υπέροχη μαρμελαδίτσα. 2 κιλά ροδάκινα καθαρισμένα, χωρίς τα κουκούτσια δηλαδή, 1,5 κιλό ζάχαρη, μισό φλιτζάνι του τσαγιού νερό 120 γραμμάρια, χυμό από 1 λεμόνι και 1 βανίλια. Αυτή ήταν η πρότασή μας για σήμερα. Μέχρι την επόμενη συνταγή, από μένα γεια σας. Και καλή συνέχεια.